Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Έτοιμο και νοστιμότατο. Πώς περνάμε. Πάρα πολύ ωραία. Και του χρόνου να είμαστε απαλλαγμένοι από την κυρία Μέρκελ. Εύχομαι καλές γιορτές, καλή αποκριά και καλή Σαρακοστή. Ήταν πολύ ωραία και πλούσια. Και έχουμε και συνέχεια. Και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή! Νόστιμο. Αρκετά νόστιμο, ναι. Πιο νόστιμο δεν θα μπορούσε να ήταν. Αυτά είναι. Σ' αρέσει? Ναι! Περνάς ωραία σήμερα? Ναι! Α, περνάει ωραία. Και πώς σε λένε? Δήμητρα! Δήμητρα, εσένα πώς σε λένε? Σοφία! Σοφία μου, τι είσαι ντυμένη? Πριγκίπισσα τώρα! Πιο δυνατά την άκουσα όλο. Πριγκίπισσα τώρα! Πριγκίπισσα τώρα, εσύ τι είσαι ντυμένη? Σπανιόλα! Είστε κούκλες και οι δύο όμως. Εγώ έρθω από το Κατάρ, έχω φέρει πετρέλαιο και σκουτιδιάρα. Θα αγοράσω και ένα νησί στην Ελλάδα και θα πάρω και τον Παναθηναϊκό. Από ό,τι βλέπω το φάγε και όλο το φαγητό του. Είναι έτοιμος να χορέψει. Καρδαράκης, Κούκλε μου, εσύ κούκλε μου. Χρόνια πολλά. Χαμόγελο το είσαι. Μεγάλη καρδιά και πάντα ευτυχισμένη, έτσι. Πρέπει να την παίρνουμε τη ζωή λίγο. Καρναβάλι που λέει. Μπράβο. Περνάμε καλά. Πολύ καλά, δόξα Έχουμε και συνέχεια σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Από ό,τι βλέπω το φάγαμε το φαγητό μας. Περάσαμε πολύ ωραία, όλα εντάξει, όλα καλά. Τα παιδιά πιστεύω να μείναν ευχαριστημένα που ήταν φιλοξενούμενοι μου. Όλα τα άλλα καλά. Περάσαμε ωραία. Τέλεια όλα. Πού είσαι ακόμα? Έχουμε χορό ακόμα έχουμε χορό. Είναι ωραία να κάνεις καρναβάλι στην κάτω τη Θωρέα. Αυτά είναι. Ήταν δούρος, καλός! Πήρα πληροφορίες, σου έρχομαι διαβασμένη. Διαβασμένη σου έρχομαι. Ο τηλετάρχης λέει εδώ, έτσι. Ναι. Ωραία, πώς πάμε? Θέλουμε να χαιρόμαστε πρώτα εμείς και όλοι οι άλλοι. Αυτά είναι. Το έφαγες όλο το φαΐ σου βλέπω, Γι' αυτό είναι καλοτρέφανος φαίνεται. Αλλά είναι πολύ νόστιμο ρε παιδιά. Είναι νόστιμο, Τα πέρυσι πιο καλύτερα φέτο και του χρόνου πιστεύω ακόμα πιο καλά. Ακόμα καλύτερα, υπάρχει καλή διάθεση. Καλά, καλή χρονιά.
Samo salapara. Μια δήλωση. Τα χρόνια πολλά. Να είμαστε καλά για να μας πάνε όλα καλά. Περνάμε όμορφα. Όμορφα. Αυτά είναι. Θα χορέψουμε μετά. Αμέ. Εντάξει λοιπόν, θα σε σηκώσω, Δυνατή στο κέφι. Εντάξει. Φύσα το. Φυκέι. Μπράβο. Θα ρουφήξω. Να κρυώσει πρώτα, να κρυώσει. Μη μου καείς, φοβάμαι. Δεν τρώγεται μετά. Τώρα τα μελούκια πρέπει να κάνουμε. Αποκριάτικο καρναβάλι κάτω τη Θωρέα. Με φαγητό, με χορό, με ένα πολύ ωραίο καιρό, με πολύ κόσμο, πολύ χαμόγελο, πολύ καλή διάθεση. Μη με λυπάσαι, διώξε με απόψε σαν αμαγρίο λουλουδό και την καρδιά μου κόψε. Εγώ γυμνός ξεκίνησα, εγώ πηγαίνω μόνος, σπίτι μου είναι ο δρόμος. Καλή Σαρακοστή Δημητράκη. Η αγάπη μου είναι απεριόριστη για όλους σας. Αυτό είναι. Σας λυκοφιλώ. Το πρόβλημα. Κύριος Λάξιος. Και ο κύριος Κωνστάλας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για κατοχή. Ξεκινάμε με το πρώτο παρετικό μας. Την Τωρέρα και τον Παύλο. Χειροκρότημα. Λοιπόν, έτσι, ανέβασε μουσική. Στην Τωρέρα και στον Παύλο, η κριτική μας. Τι δίνουμε, πάτε. Και λίγο στήθος. Λοιπόν, Χριστό, πάμε. Πες τα όλα. Για να μας δώσει λίγο η Επιτροπή. Ήθελα Να δηλώσει ότι η δημαρχία μας δημαρχία είναι έσκουκος και πρέπει να μαζευτούν τα σκουπίδια όλα, διότι είμαστε μια μεγάλη αποβολή και λυπάμαι γι' αυτό.